Κάθε χρόνο, δισεκατομμύρια άγρια ζώα χάνονται από ανθρωπογενή αίτια. Μία από τις λιγότερο γνωστές απειλές για τα άγρια ζώα, ιδιαίτερα για τα πουλιά, είναι οι γάτες. Υπέροχα κατοικίδια ζώα και ταυτόχρονα ικανότατα αρπακτικά που έχουν εκγενετήσει το ένστικτο του κυνηγού. Δεν σκοτώνουν για να φάνε, ούτε επειδή πεινάνε. Το κυνήγι είναι παιχνίδι και τα μικρά θύματά τους τρόπαια. Επιπλέον οι γάτες και εν γέννη τα κατοικίδια ζώα εξαρτώνται για την επιβίωσή τους αποκλειστικά από τον άνθρωπο. Κοντά στον άνθρωπο υπάρχει αυθονία τροφής και αυξημένη φροντίδα, ενώ απουσιάζουν φυσικοί θηρευτές, με αποτέλεσμα όταν δεν είναι στηρωμένες να πολλαπλασιάζονται ανεξέλεγκτα. Σκέψου ότι μία μόνο θηλυκή γάτα μπορεί κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγικής της ζωής να γεννήσει μέχρι και 100 γατάκια. Ένα ζευγάρι γάτες και τα γατάκια τους μπορούν να παράγουν μέχρι 420.000 γατάκια μέσα σε 7 χρόνια. Αποτέλεσμα είναι δισεκατομμύρια πουλιά και άλλα άγρια ζώα να πεθαίνουν κάθε χρόνο σε όλο τον κόσμο από επιθέσεις γάτων. Τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό? Βήμα πρώτο. Κράτα την οικόσιτη γάτα σου όσο μπορείς σε εσωτερικό ή περιορισμένο χώρο, τουλάχιστον 1 ώρα πριν το ηλιοβασίλεμα και 1 ώρα μετά την Ανατολή, όταν τα πουλιά ψάχνουν για τροφή. Βήμα δεύτερο. Αν έχεις οικόσιτη γάτα ή γάτες αδέσποτες στην περιοχή σου, τοποθέτησέ τους ειδικό περιλέμιο με φανταχτερά φωτεινά χρώματα. Τα πουλιά εντοπίζουν τα φωτεινά χρώματα και έτσι μπορούν να αποφύγουν τον κίνδυνο. Βήμα τρίτο. Το πιο σημαντικό βήμα όμως είναι ο έλεγχος πληθυσμού των γάτων. Μπορείς να στηρώσεις μια γάτα πηγαίνοντάς την στον κτηνίατρο της περιοχής σου ή σε φιλοζωικά σωματεία που οργανώνουν ομαδικές στηρώσεις. Μην ανησυχείς, η στήρωση δεν κάνει κακό. Απέναντίας, έχει και ορισμένες ωφέλειες για τη γάτα, όπως μείωση της εμφάνισης καρκίνου και εξάλειψη επιθετικότητας. Βήμα τέταρτο. Υιοθέτησε μια αδέσποτη γάτα για να βρεθεί σε εσωτερικό χώρο και να περιορίσεις τις επιθέσεις της σε άλλα άγρια ζώα. Κάθε αδέσποτο οικόσιτο ζώο χρειάζεται ένα σπίτι και φροντίδα. Αν δεν μπορείς να υιοθετήσεις ένα από αυτά, προσπάθησε να τους βρεις μια οικογένεια. Με αυτά τα βήματα σώζουμε ζωές, διατηρώντας ένα πιο ασφαλές φυσικό περιβάλλον για όλα τα ζώα και τον άνθρωπο. Μπορείς και εσύ να βοηθήσεις στην προστασία της άγριας ζωής. Διάδωσε τα νέα και στους φίλους σου.